Στο προηγούμενο βίντεο επεσήμανα πως ένα από τα βασικά θετικά της θερινής προετοιμασίας είναι η γνωστοποίηση στο μαθητή των μαθηματικών εργαλείων που θα απαιτηθούν για το μάθημα. Πάμε να τα δούμε αυτή τη φορά πιο αναλυτικά. Μία βασική μαθηματική έννοια που χρησιμοποιείται στο μάθημα είναι αυτή της συνάρτησης. Τόσο στο δεύτερο κεφάλαιο με τη συνάρτηση ζήτησης, τόσο στο τρίτο με τη συνάρτηση παραγωγής, αλλά και στο τέταρτο με τη συνάρτηση προσφοράς, οι μαθητές θα βρεθούν να χρησιμοποιούν με τον έναν ή τον άλλο τρόπο την έννοια αυτή. Κατά κύριο λόγο, θα πρέπει στις ανωτέρω συναρτήσεις να μπορεί να διαχωρίζει την εξαρτημένη μεταβλητή, δηλαδή αυτή που το ύψος της έρχεται ως αποτέλεσμα, και της ανεξάρτητης μεταβλητής. Αυτή δηλαδή που αποτελεί το αίτιο αυτής της μεταβολής. Όλα τα παραπάνω βέβαια όχι θεωρητικά μόνο, αλλά και στο πλαίσιο της οικονομικής θεωρίας. Για παράδειγμα, στο δεύτερο κεφάλαιο, θα πρέπει να γίνει γρήγορα αντιληπτό ότι η αρχική, η ενδιάμεση ή η τελική ζητούμενη ποσότητα δεν είναι ανεξάρτητη, αλλά επηρεάζεται από τις μεταβολές των τιμών πώλησης που έχουν αρχικά διενεργηθεί. Και μάλιστα επηρεάζεται ετερόσιμα, λόγω του νόμου της ζήτησης. Η ειδική περίπτωση συνάρτησης αποτελεί αυτή της εξίσωσης ευθείας. Στα κεφάλαια της ζήτησης, της προσφοράς, αλλά και του προσδιορισμού των τιμών, χρησιμοποιείται τόσο στην ανάλυση του σχολικού, όσο και στα εξεταζόμενα επαναλλαδικά θέματα. Από τα βασικά που θα πρέπει να γνωρίζει ο μαθητής είναι να μπορεί να προσαρμόσει τις μαθηματικές έννοιες με την οικονομική θεωρία. Για παράδειγμα, να μπορεί να υπολογίζει τις μέγιστες τιμές των οικονομικών μεγεθών, όπως η ζητούμενη ή η προσφερόμενη ποσότητα, ή τις τιμές πώλησης, τις ελαστικότητες ζήτησης ή προσφοράς και το πώς συνδυάζονται τα παραπάνω με τους συντελεστές της εξίσωσης της ευθείας. Μπορεί να υπολογιστεί ότι σε γραμμική ζήτηση ή προσφορά οι ελαστικότητες είναι ίσες με την κλίση της εκάστοτε ευθείας. Τα πολύ βασικά εργαλεία γενικότερα της οικονομικής επιστήμης, αλλά και του μαθήματος των οικονομικών προσανατολισμού, είναι η χάραξη ενός γραφήματος ή ο σχολιασμός και εξαγωγή συμπερασμάτων από αυτό. Οι καμπύλες χρησιμοποιούνται κατά κόρον στο σχολικό, σχεδόν σε όλα τα κεφάλαια της ύλης. Οπωσδήποτε ένας μαθητής πρέπει να κατανοεί κάθε φορά ποια μεγέθη αποτυπώνονται στο κάθε γράφημα, πώς επηρεάζει το ένα το άλλο, τι μπορεί να σηματοδοτεί η κλίση μιας καμπύλης ή η κυρτότητά της, πάντα στο πλαίσιο της ανάλυσης οικονομικής θεωρίας. Χαρακτηριστικό παράδειγμα μελέτης ενός γραφήματος και εξαγωγής πολύ χρήσιμων συμπερασμάτων από αυτό είναι το διάγραμμα 3-3, το οποίο μάλιστα έπρεπε να χρησιμοποιηθεί στο φετινό θέμα Γ, τον σχολιασμό του οποίου αλλά και όλου του διαγωνίσματος θα το βρείτε εδώ. Την περαιτέρω ανάλυση μεταβολής της μορφής ενός γραφήματος και τους παράγοντες που το επηρεάζουν στο σύνολο της ύλης του μαθήματος θα το βρείτε σε μελλοντικό βίντεο, καθώς αποτελεί πολύ σημαντικό κομμάτι τόσο στην κατανόηση της θεωρίας όσο και στην επίλυση των ασκήσεων. Μία ακόμη μαθηματική έννοια που χρησιμοποιείται εκτεταμένα στο μάθημα είναι αυτή των ποσοστών, όπως για παράδειγμα στον υπολογισμό του ποσοστού ανεργίας ή του ρυθμού πληθωρισμού. Στο σχολικό βιβλίο παραλείπεται το σύμβολο της 100 λανθασμένα. Για τις ατέλειες, την επάρκεια και γενικότερα τον σχολιασμό του σχολικού βιβλίου, συντονιστείτε για να δείτε το σχετικό βίντεο στο άμεσο μέλλον. Ακόμη η έννοια της ποσοστιαίας μεταβολής χρησιμοποιείται στον υπολογισμό των ελαστικοτήτων ζήτησης και προσφοράς, καθώς και συζητούμενα θέματα στο σχολικό και στις εξετάσεις. Γενικότερα η έννοια της μεταβολής από ένα αρχικό στάδιο σε ένα άλλο είναι κάτι που θα απασχολήσει τους μαθητές όλη τη σχολική χρονιά. Η εφαρμογή των ανισοτήτων και μάλιστα σε ένα πολύ σημαντικό πεδίο στο μάθημα χρησιμοποιείται στην ενότητα 2-13. Συγκεκριμένα, χρησιμοποιώντας το είδος της ελαστικότητας ζήτησης, ο μαθητής πρέπει να μετατρέψει την πληροφορία αυτή σε ανισότητα δύο μεγεθών και να καταλήξει στο εκάστοτε συμπέρασμα για τη μεταβολή της συνολικής δαπάνης των καταναλωτών ή των φορολογικών εσόδων του κράτους, όπως είδαμε και εδώ στο φετινό θέμα Α, αλλά όπως έχει ζητηθεί και δεκάδες φορές ανά τα χρόνια σε θεωρία και ασκήσεις στις πανελλαδικές εξετάσεις. Τέλος, στο κεφάλαιο 3 χρησιμοποιούνται έστω και επιδερμικά οι έννοιες της μέσης τιμής τόσο για το προϊόν, όσο και για τα στοιχεία κόστους και του οριακού μεγέθους ή ρυθμού μεταβολής στο οριακό προϊόν και οριακό κόστος. Ο μαθητής πρέπει να κατανοήσει κυρίως τις ιδιότητες που απορρέουν σε τέτοια μεγέθη. Για παράδειγμα, ότι μία μέση τιμή είναι σημειακό μέγεθος, δηλαδή αλλάζει από σημείο σε σημείο και ταυτόχρονα δεν έχει ακραίες μεταβολές από ένα σημείο σε ένα άλλο. Αντίθετα, ένα οριακό μέγεθος έχει πιο ακραίες διακυμάνσεις και επίσης διατηρεί την τιμή του σε ένα ολόκληρο διάστημα και όχι σε ένα σημείο. Επίσης, οριακό μέγεθος είναι και το κόστος ευκαιρίας στο πρώτο κεφάλαιο, καθώς αποτελεί λόγο μεταβολών ή αλλιώς ρυθμό μεταβολής.